οι Έλληνες, εδώ θα τελειώσω όμως τώρα και αν μου θυμώσει κανένας δεν πειράζει. Οι Έλληνες είναι ο μόνος βαλκανικός λαός που δεν ελευθέρωσε την κοιτίδα του γένους. Η κοιτίδα του γένους είναι η πόλη. Γιατί? Γιατί είναι Ορθοδοξία και ελληνική γλώσσα. Αν δεν υπήρχαν οι Βυζαντινοί, η λιτή γλώσσα στα Βυζαντινά σώθηκε. Από τους Βυζαντινούς σώθηκε και η δημοτική. Λοιπόν, δεν θα μιλούσαμε όπως μιλάμε, δεν θα ήμασταν όπως είμαστε. Λοιπόν, είναι οι μόνοι που δεν ελευθέρωσαν την πόλη, την πρωτεύουσά τους. Όχι την πρωτεύουσά τους. Την κοιτίδα του γένους. Την κοιτίδα του γένους. Λοιπόν, για να παρηγορηθούμε τι κάνανε? Το Περικλή. 8.000 σπίτια η Αθήνα το 1831